Εδώ βλέπουμε το μενού του ανιχνευτή. Εδώ έχουμε που μας δείχνει την ένταση του σήματος. Έχουμε τη φωτεινότητα, έχουμε την υγρασία και τη θερμοκρασία. Από εδώ είναι το μενού που έχουμε διάφορες επιλογές, GPS, το να μπει μέσα και να μας δείξει τις εντεταγμένες. Έχουμε τις επιλογές των μετάλλων, χρυσό, ασήμι, πολύτιμους λίθους και κενό. Εδώ οι πολύτιμοι λίθοι παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο, γιατί μπορούμε να επιβεβαιώσουμε αν ένα σημείο που μας πήγε, ας πούμε ότι έχουμε επιλέξει το χρυσό και πάμε στο χρυσό σε έναν στόχο. Μπορούμε να επιλέξουμε αν είναι πέτρωμα, δηλαδή χρησιμοποιείται και για αυτό το πράγμα. Οι 4 επιλογές που έχει είναι οι απαραίτητες για τους ανιχνευτές αποστάσεων, οπότε μας δίνει πάρα πολλές δυνατότητες στο να κάνουμε μια έρευνα. Υπάρχει ο ταλαντωτής που στρέφεται προς την κατεύθυνση που υπάρχει ο στόχος και όπου εντοπίσει στόχο παράγει ήχο, ενδείξεις και κάνει και περιστροφή ο ταλαντωτής. Εδώ είναι οι ρυθμίσεις, εδώ είναι το να ξεκινήσει να λειτουργεί ο ανιχνευτής, διάφορες επιλογές που έχουμε, μας λέει θερμοκρασίες, υγρασίες, φωτεινότητα και ένταση σήματος. Εδώ στο πλάι έχει ένα κουμπί που μπορούμε να αυξήσουμε την ένταση. Αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε να ακούμε και τους ήχους από το μενού, δηλαδή επιλέγουμε για να ακούμε τους ήχους. Κάθε φορά που το μηχάνημα εντοπίζει κάποιο αντικείμενο αυξάνεται η ένταση του ήχου. Δουλεύει δηλαδή το μαγνητόμετρο. Πάμε να αφαιρέσουμε τον ήχο αν δεν θέλουμε. Μπορούμε να επιλέξουμε και τη φωτεινότητα της οθόνης μέσα από το μενού, να αυξήσουμε ή να μειώσουμε. Μπορούμε να κάνουμε αποθήκευση στις τελευταίες ρυθμίσεις, ώστε αν πάμε σε μια έρευνα και φτιάξουμε ένα μενού κατάλληλο για εκείνη την περιοχή, μπορούμε να το αποθηκεύσουμε για να το έχουμε για την επόμενη φορά που θα πάμε. Μας πάει να διαλέξουμε υλικό. Στην οθόνη που επιλέγουμε υλικό έχουμε 4 υλικά, διαλέγουμε ας πούμε το χρυσό και στη συνέχεια πατάμε το κουμπί. Το κουμπί αυτό μας πάει στο μενού της αναζήτησης. Τώρα μας γράφει από πάνω gold, ψάχνει για χρυσό, έχει ρυθμιστεί για χρυσό. Και εδώ πέρα είναι οι 4 μπάρες που μας δείχνουν, αυτή μας δείχνει την ισχύ που έχουν οι κεραίες που εκπέμπουν. Εδώ πέρα είναι η φωτεινότητα, εδώ πέρα είναι η θερμοκρασία του περιβάλλοντος και η υγρασία. Θα πρέπει να δουλεύουμε κάτω από ορισμένες συνθήκες για να έχουμε σωστή συμπεριφορά στο μηχάνημα και οι μπάρες εδώ μας βοηθάνε να ξέρουμε πότε είμαστε εντός των ορίων. Λοιπόν, τώρα έχουμε ξεκινήσει, το μηχάνημα αρχίζει και ψάχνει. Όταν η κεραία δεν κολλάει και περιστρέφεται, πηγαίνει δεξιά-αριστερά, θα πει ότι βρίσκει περισσότερο από ένα στόχος και τότε πάει στον ένα και στον άλλο. Υπάρχει μόνο ένα στόχος, η κεραία κολλάει κατά κάποιο τρόπο και μας δείχνει μόνο τη συγκεκριμένη κατεύθυνση. Ωραία. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι η σκίς που παίρνουμε πίσω, η στάθμη του σήματος που παίρνει ο δέχτης. Όσο πάμε προς την κατεύθυνση βλέπουμε ότι αυξάνει. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε πιο μεγάλη λήψη. Όταν αλλάζουμε κατεύθυνση μικραίνει. Είναι και ο ήχος που μας βοηθάει να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε. Τώρα αν δεν θέλουμε το μηχάνημα να ακούγεται, πάμε στο μενού που είναι όλες οι ρυθμίσεις και απλώς πατάμε το κουμπάκι που το κάνει mute, το κάνει σιγανό και τώρα δεν ακούγεται. Το BB που έκανε πριν, αντί για BB που ήταν ηχητικό, τώρα να βοσβήνει το λαμπάκι. Οπότε έχουμε το οπτικό δηλαδή. Ναι, μας το δείχνει με λαμπάκι εδώ πέρα. Έτσι, όσο πιο πολύ αυξάνουμε την ισχύ, μετά από λίγο θα δούμε ότι θα αρχίσει να ξαναβοσβήνει το λαμπάκι. Και επειδή την χαμήλωσα, τώρα την αύξησα, σε λίγο θα ξαναρχίσει πάλι να εκπέμπει με πιο μεγάλη ισχύ, θα αρχίσει να βοσβήνει το λαμπάκι και θα αναβοσβήνει πιο γρήγορα. Οπότε έχουμε το πλαϊνό διακόπτη που είναι η ένταση στην ουσία. Από εδώ ρυθμίζουμε την ένταση που θέλουμε. Όταν πάμε για μακρινούς στόχους πάμε με μεγάλη ένταση. Όσο όμως πλησιάζουμε στο στόχο, καλό είναι να μην χαμηλώνουμε την ένταση σταδιακά για να μην έχουμε αυτό που λέμε το πέταγμα, να μας πηγαίνει όσο το δυνατόν πιο κοντά στο στόχο. Έτσι. Πάμε πάλι στο κεντρικό μενού. Πατάμε αυτό εδώ πέρα το πλήθρο. Οι επιλογές που έχουμε εδώ πέρα είναι εδώ πέρα να πάει στο μενού της αναζήτησης που ήμασταν πριν. Εδώ πέρα διαλέγουμε τη συχνότητα που θέλουμε το μηχάνημα
Το μέταλλο αναζήτησης. Το μέταλλο αναζήτησης, μπορούμε να ψάχνουμε πολύτιμους δίσκους και κενά. Φεύγουμε πάλι από αυτή την οθόνη. Εδώ πέρα έχουμε τους ήχους, εδώ πέρα έχουμε τον ήχο ενεργοποιημένο, εδώ πέρα έχουμε τον ήχο απενεργοποιημένο. Εδώ πέρα μας πάει στην οθόνη του GPS που μας δείχνει τις συντεταγμένες. Τώρα εδώ πέρα δεν έχουμε, είμαστε σε εσωτερικό χώρο και δεν έχουμε κάλυψη. Αλλά όταν είμαστε σε εξωτερικό χώρο, εδώ πέρα μας δείχνει όλες τις πληροφορίες από το GPS για να ξέρουμε σε ποιο σημείο δουλεύουμε. Και από εδώ ρυθμίζουμε τη φωτεινότητα την οθόνη. Αν θέλουμε φωτεινή ή αν μας κουράζει πολύ φωτεινή, να μπορούμε να τη χαμηλώσουμε. Και από εδώ πέρα έχει και ένα save, δηλαδή μπορούμε να χαμηλώσουμε τη φωτεινότητα και εδώ πέρα την αποθηκεύουμε. Οπότε τώρα είναι μόνιμο, την επόμενη φορά που θα ξαναμπούμε. Και παίρνει όλες τις ρυθμίσεις τελευταίες. Ναι, μας μιλάει όλες τις ρυθμίσεις όταν κάνω το save. Λοιπόν, είναι απλό το μηχάνημα γιατί όλα γίνονται αυτόματα. Είναι το control δηλαδή όλο. Ναι, έχει μέσα δύο ισχυρούς επεξεργαστές και όλες οι ρυθμίσεις, εκπομπές, λήψεις, αυτά γίνονται αυτόματα, δεν χρειάζονται πολλά. Μπορεί να δούμε κάποια στιγμή να λάβει και το laser όταν κατά από κάποιες συνθήκες. Ενεργοποιείται το laser όταν εντοπίσει στόχο. Ναι, όταν βρει το μηχάνημα κάποιες συνθήκες που έχει κάποιο δυνατό σήμα κτλ. Μπορεί να ανάψει ένα laser από μόνος να προκαλέσει κορισμό για να μπορείς να καταλάβει καλύτερα τι γίνεται. Αλλά και αυτό δεν γίνεται από το χρήστη. Όλα είναι αυτόματα εδώ, ναι. Ωραία. Και αποτελείται από 3 κεραίες, μια κυλιόμενη κεραία, 2 σταθερές, λαβή που είναι αποσπόμενη και ο φορτιστής του που κρεμιέται πάνω στο χειριστή. Αυτές εδώ πέρα οι δύο κεραίες είναι που κάνουν την εκπομπή. Ανάμεσά τους είναι το laser που είπαμε αυτό δεν μας, τώρα ενεργοποιήθηκε. Να και έσβησε. Αυτό γίνεται αυτόματα. Είναι θέμα του μηχανήματος να μπορέσει να ξεδιαλύνει κάποιες καταστάσεις. Η μεγάλη κεραία εδώ πέρα κάνει τη λήψη. Εδώ πέρα έχουμε το ποτεσιόμετρο που καθορίζει την ένταση του σήματος. Που μας το δείχνει και στην οθόνη. Ναι, είναι η μπλε γραμμή. Αυτό εδώ πέρα είναι το φωτόμετρο. Μετράει τη φωτεινότητα γιατί σε ορισμένες περιπτώσεις και αυτό παίζει κάποιο ρόλο. Τώρα που το πάτησα με το χέρι βλέπουμε ότι έσβησε. Η φωτεινότητα είναι για να καταλάβουμε πότε να δουλέψουμε, ποιες είναι οι ιδανικότερες συνθήκες να δουλέψουμε. Ναι, παίζει και αυτό κάποιο ρόλο. Ο βασικός ρόλος παίζει η θερμοκρασία και η υγρασία. Όταν η υγρασία είναι πάρα πολύ μεγάλη, δεν έχουμε τώρα που βρέχει, ας πούμε, που είναι στο τέρμα. Ναι, δεν έχουμε τις καλύτερες συνθήκες. Καλύτερα να μην πάμε για ψάξιμο, όπως και όταν η θερμοκρασία είναι πάρα πολύ ψηλά. Δηλαδή θα πρέπει να έχουμε τη θερμοκρασία χαμηλή, μην πάμε τα μεσημέρι, καλύτερα να πάμε πρωί ή απόγευμα. Και την υγρασία μέσα σε κάποια ώρα. Να μην υπερβαίνουμε κάποιο σημείο, ήταν πολύ βρεγμένο το χώμα, θα μας παραπλανήσει.